που είναι από 30 έως 65 χρονών. Λοιπόν, άνοιξε το πρόγραμμα 7 η ώρα, στις 7.30 η ώρα είχε 3.500 αιτήσεις και 8 ώρες μετά είχε 9.980. Με άλλα λόγια έκλεισε το πρόγραμμα. Τώρα που μιλάμε είναι κλειστό. Έτσι. Πόσοι το μάθανε. Εγώ δεν το ήξερα. Αυτό ακριβώς που κάνω τώρα το είπα ξεκινώντας. Ήρθα να επικοινωνήσω και αυτό έπρεπε να γίνεται, συνήθως γίνεται από τους ενδιαφερόμενους και όχι από αυτόν που βγάζει προγράμματα. Θα σας πω ένα παράδειγμα, επειδή μια κυρία προηγουμένως μου είπε για μακροχρόνιους ανέργους. Πριν 3 χρόνια, ξέρετε πόσοι συνάνθρωποι μας πήραν το επίδομα μακροχρονίως ανέργων? Δεν το πιστέψετε. Είναι μόνο 800 σε όλη την Ελλάδα. Πήγαινε στον ΟΑΕ, συγγνώμη σε διακόπτω. Ακούστε με, δεν θα διακόπτετε, θα τελειώσω στο τέλος. Λοιπόν, μόνο 800 άνθρωποι σε όλη την Ελλάδα, καλησπέρα πρόεδρε. Λοιπόν, μόνο 800 άνθρωποι σε όλη την Ελλάδα πήρανε αυτό το πρόγραμμα. Εάν το δίναμε σήμερα, θα το έπαιρνε 1 εκατομμύριο κόσμος. Γιατί 10 εβδομάδες ο Αυτιάς, ο Παπαδάκης και όλοι λέγανε θα πάρετε το επίδομα μακροχρονίως ανέργων. Θα πάρετε το επίδομα. Αυτοί οι άνθρωποι που ήταν πριν 3 χρόνια να το δώσουν σε αυτούς τους ανθρώπους? Αυτό είναι λαϊκισμός, κύριε. Συγγνώμη που το λέω, αλλά είναι λαϊκισμός. Έτσι. Όποτε μας συμφέρει το λέμε, όποτε δεν μας συμφέρει δεν το λέμε. Έτσι. Να το λέγανε το 10 που υπήρχε το πρόγραμμα μακροχρονίως ανέργων. Να το λέγανε το 11 που υπήρχε το πρόγραμμα μακροχρονίως ανέργων. Έτσι. Αλλά το είπανε το 13 γιατί έτσι τους βόλευε. Εμείς από μέσα βλέπουμε πολλά που γίνονται, αλλά δυστυχώς και οι συνάδελφοι και εγώ δεν μπορούμε, επειδή έχουμε και τη δημοσιοπαλληλική ιδιότητα, δεν μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα γιατί είμαστε εκτεθειμένοι. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε μια δύσκολη συγκυρία για τον οργανισμό, γιατί σημαίνουν 2 πράγματα μαζί. Το ένα είναι ότι τελειώνει το πακέτο, το ΕΣΠΑ 7-13. Δηλαδή, αυτό που ξεκίνησε το 2007 κλείνει λογιστικά το 2013. Άρα, θα πρέπει το σύνολο σχεδόν των προγραμμάτων του ΑΕΠ να κλείσει για να αποδώσουμε λογαριασμό στην κοινότητα. Συγχρόνως, όμως, ανοίγει το καινούριο ΕΣΠΑ 14-20 και 14-20. Αυτό είναι μια ευτυχή συγκυρία, γιατί θα πάρουμε πολλά λεφτά, γιατί στην αρχή είναι τα πολλά λεφτά και όχι στο τέλος. Τα προγράμματα που βγάλαμε ήταν η ουρά του προηγούμενου ΕΣΠΑ δηλαδή. Λοιπόν, αλλά για να πάρουμε αυτό το πρόγραμμα θα πρέπει ο οργανισμός να πιστοποιηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και οι διαδικασίες πια και λόγω του μνημονίου, αλλά και λόγω των διάφορων ατασταλιών που γίνανε όχι μόνο από εμάς, από την Ιταλία, από την Ισπανία, ακόμη και από την ίδια τη Γερμανία, γίνανε δύσκολες οι διαδικασίες πιστοποίησης του κάθε φορέα. Γι' αυτό λοιπόν αυτή τη στιγμή είμαστε σε δυσχέρεια να ανακοινώσουμε προγράμματα τα οποία φτιάχνουμε μεν, αλλά δεν μπορούμε να ανακοινώσουμε γιατί δεν έχουμε τα λεφτά και δεν ξέρουμε τι κατανομή θα γίνει. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Θα βγει ένα πρόγραμμα, το Youth Guarantee, το οποίο αφορά το σύνολο της Ευρώπης και ακούστε το νούμερο, είναι 148 δισεκατομμύρια ευρώ για το σύνολο της Ευρώπης. Αλλά αυτή τη στιγμή για την Ελλάδα δεν ξέρουμε πόσα είναι, γιατί δεν έχει γίνει η κατανομή, θα γίνει το επόμενο 1-2 μήνες και αφορά τους ανέργους από 18 μέχρι 24. Είναι κάτι όμως που είναι ανεξάρτητο από το ΕΣΠΑ, αυτό το πρόγραμμα. Είναι δηλαδή χρήματα τα οποία θα εισρεύσουν στην πατρίδα μας, στη χώρα μας, ανεξάρτητα από το τι λεφτά εμείς πρέπει να πάρουμε από το ΕΣΠΑ. Εντάξει. Όλα αυτά τα λεφτά θα πέσουν στην αγορά, θα πέσουν στους επιχειρηματίες, γιατί ο ΑΕΠ, τουλάχιστον όσο θυμάμαι εγώ, έχει να κάνει με επιχειρηματίες και με επιδόματα. Να ξεκινήσω λοιπόν μια ενημέρωση καταρχήν από τα επιδόματα. Τα επιδόματα που έχουμε μπορεί πολλοί να τα ακούσατε τώρα τελευταία ή να μην τα έχετε ακούσει καθόλου. Πέρα το Ταμείο Ανεργίας και το Ταμείο Μακροχρονίως Ανέργων, που τώρα πια ουσιαστικά τι είναι μια παράταση ενός χρόνου του Ταμείου Ανεργίας που παίρνουμε. Αυτό είναι στην πράξη το Ταμείο Μακροχρονίως Ανέργων.
Γιατί όποιος παίρνει ταμείο ένα χρόνο, μπορεί να πάρει άλλον ένα χρόνο 200 ευρώ το μήνα. Αυτό που λέγανε γιατί δίνεται μόνο ένα χρόνο ταμείο, ουσιαστικά τώρα δίνουμε το δεύτερο χρόνο 200 ευρώ το μήνα. Ταμείο. Αυτό είναι το μακροχρόνιο ανέβω. Λοιπόν, υπάρχουν και άλλα πράγματα και άλλα προγράμματα. Υπάρχει ένα πρόγραμμα που αφορά τις μητέρες, το οποίο έχει διπλή δράση. Ένα, να καλύπτει τα λεφτά που υπολείπονται από το ποσό που δίνει το ΙΚΑ σε σχέση με το μισθό που παίρνει ο εργαζόμενος και εμείς δίνουμε τη διαφορά σαν ΟΑΕΠ. Και η δεύτερη